Καλημερίζω τον αντιπρόεδρο της ΓΕΣΕΒΕ και πρόεδρο της ΟΕΒΕΝΗ, τον κύριο Μπάμπη Λεκάκη. Καλημέρα σας, πώς είστε, καλή εβδομάδα. Καλή σας μέρα, κύριε Αλγεράκη. Καλή σας ακουστή. Επίσης, νομίζω ότι αυτό το τελευταίο, δηλαδή με αυτή την εκδίκαση της σημερινής υπόθεσης, αλλά γενικότερα με το κομμάτι των πληστηριασμών, να καίει πραγματικά όλη την αγορά, ότι ξεκινάνε τα σπουδαία, έτσι, για αυτή την εβδομάδα. Βεβαίως, κύριε Αλγεράκη. Μετά και την απόφαση που είχαμε από τον Άρη Πάγο πριν από 15 μέρες περίπου, νομίζω ότι ίσως είναι η πιο επίκαιρη είδηση αυτή τη εβδομάδα για το Συμβούλιο της Επικρατείας και το τι θα αποφασίσει σε αυτή την δίκη. Μακάρι βέβαια να δώσει εκείνη την ανάσα που θέλει να πιστεύει και η κυρία Κωνσταντοπούλου, εάν γίνει δεκτή η αίτηση αυτή, γιατί αφορά χιλιάδες επιχειρηματίες, χιλιάδες οικογένεια, χιλιάδες ευάλωτα νοικοκυριά, διότι τώρα δεν καλύπτονται ούτε τα ευάλωτα νοικοκυριά και έχουμε δει ότι έχουν ξεκινήσει ήδη αυτοί οι πληστηριασμοί. Καλά, είναι πρωτόγνωρα αυτά τα δεδομένα, ακόμα και δικαστικά, με την ταχύτητα που κινήθηκε ο Άριος Πάγος, όπως λένε εκείνοι οι οποίοι γνωρίζουν. Δηλαδή, όταν για πολλές περιπτώσεις περιμένεις 6 και 7 μήνες ή πάνω από 6 μήνες και χρόνια ίσως, έτσι, να λαμβάνετε και να παίρνετε, ζητώ συγγνώμη, λαμβάνετε και να παίρνετε μια απόφαση μέσα σε 15 μέρες και να πηγαίνεις αμέσως και στην υλοποίησή της. Μα βλέπετε και ήδη και τώρα και με τη σημερινή δίκη η οποία γίνεται στο Συμβούλιο της Επικρατείας, ότι παρότι έχει κατατεθεί η αίτηση από το 2018, μετά από 5 χρόνια συζητάμε την εκδίκαση της υπόθεσης αυτής. Άρα η δικαιοσύνη λειτουργεί πάρα πολλές, μάλλον στην πλειοψηφία των περισσότερων περιπτώσεων, με αργούς ρυθμούς. Και ίσως ήταν και η μοναδική περίπτωση που λειτουργήσε τόσο γρήγορα. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα στην αγορά, ούτως ή άλλως το έχετε πει πάρα πολλές φορές σε πανελλαδικό επίπεδο, σε ό,τι έχει να κάνει με τα χρέη, σε ό,τι έχει να κάνει με τις υποχρεώσεις των επιχειρηματιών, οι οποίοι κυρίως για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι και οι ίδιοι ως εργαζόμενοι, όπως έχετε πει πάρα πολλές φορές και εσείς από την ΓΕΣΕΒΕ λέτε, κύριε Λεκάκη. Κοιτάξτε τώρα να δείτε, από τη μία είναι οι πληστηριασμοί, από την άλλη είναι εκείνη η είδηση με τα στοιχεία που δίνει η Ελστάτ σε ό,τι έχει να κάνει με τις εγγραφές νέων επιχειρήσεων για το 2021, παρουσίασαν λέει μια μικρή πτώση του 4% και ότι οι τομείς οικονομικής δραστηριότητας με τη μεγαλύτερη συνεισφορά στον κύκλο εργασιών είναι η μεταφορά και η αποθήκευση και οι δραστηριότητες υπηρεσιών παροχής καταλύματος και οι υπηρεσιών εστίασης, όπως έβλεπα. Βεβαίως, κυρία Γεράκη, ήταν αναμενόμενο. Συζητάμε για μια περίοδο που ήταν η πανδημία και ήταν ίσως το μεγαλύτερο κομμάτι που είχε πληγεί ίσως η βιοτεχνία και η βιομηχανία, δεν θα μπορούσε να παρουσιάσει ανάπτυξη. Βεβαίως οι υπηρεσίες άρχισαν και λειτουργούσαν τότε, η μεταφορά και οι μεταφορές ήταν αυτές που βελτιώθηκαν, χρειάστηκε να γίνουν πάρα πολλά καταστήματα ή shop για να μπορέσει να λειτουργήσει η αγορά και δεν υπήρχε η προσωπική επαφή με τα καταστήματα, άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι και οι μεταφορές θα έπρεπε να βελτιωθούν, γι' αυτό και έχουμε και αυτή την εντός εισαγωγικών αύξηση στις επιχειρήσεις αυτές. Ούτως ή άλλως, με όλα αυτά τα δεδομένα άλλαξε και ο τρόπος με τον οποίο κινείται ο καθένας από εμάς ως καταναλωτής. Πιστεύετε ότι είναι μια εικόνα η οποία για τη λειτουργία της αγοράς, έτσι το ρωτάω, που παγιώνεται με κύριε Λεκάκη? Σε ένα μεγάλο ποσοστό, κυρία Αντιγυράκη, ναι, παγιώθηκε η κατάσταση αυτή. Η πανδημία έφερε μια καινούργια η οικονομική δραστηριότητα και οι συνήθειες στους καταναλωτές να μην ψωνίζουν με τη φυσική επαφή στα καταστήματα προκειμένου να αποφύγουν την μετάδοση του ιού. Παρότι τα μέτρα έχουν σταματήσει να υπάρχουν και οι περιορισμοί δεν υπάρχουν, ο κόσμος συνεχίζει βέβαια να προσέχει και γι' αυτό το λόγο και οι επιχειρήσεις αυτές συνεχίζουν να λειτουργούν
Όχι βέβαια στο επίπεδο αυτό που είχαμε όταν ξεκίνησε η πανδημία. Κύριε Λεκακή, αναφορικά με την εικόνα της αγοράς, της πτωχεύσης, τα λουκέτα, που δεν γίνεται λόγος, εσείς έχετε εικόνα, γιατί όπως λέει η Ελστάτ, για τα έτη 22 και 21 δεν δημοσιεύονται αυτά για λόγους στατιστικής εμπιστευτικότητας σε ό,τι έχει να κάνει με την προστασία ταυτότητας των επιχειρήσεων, αλλά εσείς ως ΓΕΣΕΒΕ έχετε εικόνα. Κυρία Δικεράκη, δυστυχώς στοιχεία δεν μας δίδονται εμάς από την πλευρά της, και της Τράπεζας της Ελλάδος αλλά και της Ελληνικής Στατιστικής Υπηρεσίας, όπως είπατε και εσείς, για λόγους εμπιστευτικότητας, αλλά περισσότερο είναι ότι δυστυχώς ο πτωχευτικός νόμος δεν λειτουργεί στην πραγματικότητα. Είχαμε και μια καινούργια νομοθέτηση ενός νέου πτωχευτικού νόμου, ο οποίος δεν έχει καν ξεκινήσει να λειτουργεί ακόμα. Ο προηγούμενος πτωχευτικός νόμος ήταν πάρα πολύ δύσκολος και για να λειτουργήσει είπε να περάσει μέσα από τις δικαστικές αίθουσες. Είπαμε και πριν ότι οι δικαστικές αίθουσες δυστυχώς νομοθετούν μετά από 5 και 6 χρόνια. Καταλαβαίνουμε ότι αν κάποιος έχει οικονομικό πρόβλημα και έχει καταθέσει αίτηση πτώχευσης και περιμένει 5 χρόνια, ότι για να εκδικαστεί υπόθεση και να κηρυχθεί τελικά πτωχός είτε ο καταναλωτής είτε ο επαγγελματίας, τα χρέη του θα έχουν διπλασιαστεί μόνο από τους στόχους και τις προσαυξήσεις. Τουριστική περίοδος η οποία άνοιξε στην, τουλάχιστον πέρυσι πήγε πάρα πολύ καλά, με τις ελπίδες φέτος, και αν όχι ελπίδες, τα στοιχεία και να δείχνουν ότι πραγματικά επανερχόμαστε σε εποχή προ-κορονοϊού και πάμε εκεί κατά το 2019. Όλα αυτά δεν είναι ανάσα για την αγορά, γιατί αν τα τελευταία χρόνια όποτε σας ρωτούσαμε λέγατε μία στις τέσσερις επιχειρήσεις αντιμετωπίζει αυτή την ώρα τον κίνδυνο λουκέτο, διότι δεν έχουν ταμιακά διαθέσιμα έστω και για τους επόμενους 2 μήνες, 3 μήνες, η περσινή χρονιά δεν έδωσε μία ανάσα γενικότερα στην αγορά, κύριε Λεκάκη, για να αλλάξουν λίγο τα δεδομένα? Κυρία Δουγεράκη, το μόνο που έχει αλλάξει είναι ο τζίρος των επιχειρήσεων. Δυστυχώς η ακρίβεια και ο πληθωρισμός δεν έχουν αφήσει περιθώρια στις επιχειρήσεις και στους επαγγελματίες να βελτιώσουν την οικονομική τους εικόνα. Τα στοιχεία και οι έρευνες δείχνουν ότι η εικόνα παραμένει η ίδια. Οι περισσότερες των επιχειρήσεων δυστυχώς αντιμετωπίζουν το λουκέτο το επόμενο διάστημα. Είναι αρκετές αυτές που κλείνουν. Στην πραγματικότητα δεν φαίνονται όμως ακόμα, γιατί υπάρχουν ακόμα τα μέτρα αυτά τα οποία είχαν βοηθήσει στην εποχή της πανδημίας, άρα οι επιχειρήσεις δεν μπορούν να βάλουν άμεσα λουκέτο, θα πρέπει να παραμείνουν έστω και εικονικά ανοιχτές, προκειμένου να μην χρειαστεί να επιστρέψουν περισσότερα χρήματα προς το κράτος που τις είχε βοηθήσει για να κρατηθούν ανοιχτές. Παίζουμε δηλαδή και πάλι με τους αριθμούς, θέλετε να πείτε, απλά για να δημιουργήσουμε επικοινωνιακό παιχνίδι, αυτό λέτε. Βλέπουμε ότι και οι καταναλωτές αδυνατούν ακόμα και να πάνε στα σούπερ μάρκετ να πάρουν τα είδη πρώτης ανάγκης. Άρα καταλαβαίνουμε ότι αυτή η ακρίβεια και ο πληθωρισμός όσο συνεχίζονται θα δυσκολεύουν την εικόνα και των επιχειρήσεων, οι οποίες προσπαθούν να κρατήσουν σε χαμηλά επίπεδα τις τιμές, έτσι ώστε να μην υπάρχει τεράστιο πρόβλημα στην αγορά. Κύριε Λεκάκη, ποιοι κλάδοι πλήττονται πολύ περισσότερο με την ακρίβεια, με τον πληθωρισμό, με την ενέργεια? Και βέβαια να πούμε παρεπιπτόντως ότι εκεί κατά τις 9:30 ο κύριος Κρέκας θα κάνει νέες ανακοινώσεις ό,τι έχει να κάνει με την ενέργεια, αν αυτή η πληροφορία προσφέρει κάτι παραπάνω και μπορεί να είναι ωφέλιμη για τσέπες. Κυρία Δουγεράκη, εγώ από ό,τι γνωρίζω δεν υπάρχει κλάδος αυτή τη στιγμή που να μην έχει δεχτεί πλήγμα από την ακρίβεια. Δηλαδή οι πρώτες ύλες που αυξάνονται σε όλους τους επαγγελματίες δεν υπάρχει προηγούμενο. Καταλαβαίνουμε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη η διαχείριση και από την πλευρά της πολιτείας, αλλά νομίζω ότι υπάρχουν μέτρα και τα οποία συζητήθηκαν και την προηγούμενη εβδομάδα και στη Γενική Συνέλευση της Ομοσπονδίας, αλλά και συζητιέται συνέχεια και στη ΓΕΣΕΒΕ, ότι τα μέτρα αυτά που πρέπει να πάρθουν και δεν τα ανακοινώνει η κυβέρνηση ή τα ανακοινώνει εκ των υστέρων, είναι η μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης και ο ΦΠΑ σε είδη πρώτης ανάγκης. Νομίζουμε ότι είναι τα μέτρα που θα αναχαιτήσουν όλο αυτό το κύμα της ακρίβειας που υπάρχει στην αγορά. Συν βέβαια της άλλης ότι χρειάζονται και συνεχής έλεγχη στην αγορά για
το θέμα της χρονοκέρδειας από αρκετούς επαγγελματίες του χώρου. Ναι, είναι όλα αυτά που διαβάζαμε και τις προηγούμενες ημέρες για τις επιχειρήσεις οι οποίες έχουν πιαστεί στο δόκανο, θέλετε να πείτε, εξαιτίας της τακτικής που ακολουθούν. Επίσης σήμερα είναι η μέρα πληρωμών για μια σειρά από υποχρεώσεις. Δεν ξέρω πώς θα τα καταφέρουν να ανταποκριθούν και στα τέλη κυκλοφορίας και στον έμφυα και στο φορείο εισοδήματος του 22, κύριε Λεκάκη. Και επιστρεπτές προκαταβολές οι οποίες πρέπει να πληρωθούν μέχρι τέλος του μήνα για τις επιχειρήσεις που βοηθήθηκαν μέσα στην πανδημία. Διαρκεί ακόμα αυτό το μέτρο και πρέπει να επιστραφούν τα χρήματα αυτά που ζητήθηκαν την κυβέρνηση πίσω που είχαν δοθεί σαν βοήθημα. Συν τις άλλες έχουμε και τις αναστολές πληρωμών σε ΕΦΚΑ και σε εφορία που και αυτά θα πρέπει να πληρωθούν μαζί με τις υποχρεώσεις του μήνα. Μάλιστα. Μια δύσκολη κατάσταση καταγράφεται, αλλά αυτή η δύσκολη κατάσταση με την ανάσα που ευελπιστεί κάποιος, το έχετε πει πάμπολες φορές και εσείς και ο κύριος Καβαθάς, που μπορεί να προσφέρει ο τουρισμός στην εστίαση, όπως επίσης και στον ξενοδοχειακό κλάδο. Ελπίζουμε ότι και ξέρουμε μάλλον ότι με τα στοιχεία που μας δίνονται από το ξενοδοχειακό κλάδο ότι φέτος η χρονιά θα είναι πάρα πολύ καλή, το είπατε και εσείς πριν, και νομίζω ότι δεν έχει μείνει και κάτι άλλο. Βοήθησε βέβαια και η καλή ελαιοκομική περίοδος που είχαμε εμείς τουλάχιστον στο νησί μας φέτος και είδαμε ένα κλίμα τελείως διαφορετικό και τις μέρες αυτές που μας πέρασαν τις αποκριάτικες. Μάλιστα. Σε όλη την αγορά γενικότερα. Λοιπόν, θα την αφήσουμε εδώ τη συζήτηση, γιατί ούτως ή άλλως υπάρχουν στην καθημερινότητά σας και στην καθημερινότητά μας δεδομένα οικονομικά που πάντα αλλάζουν. Θα τα ξαναπούμε, κύριε Λεκάκη, και βεβαίως, σας ευχαριστώ πολύ. Και θα περιμένουμε και τις εξαγγελίες σήμερα. Έχουμε και τις, είπατε και στην αρχή του ρεπορτάζ ότι έχουμε και μια καινούργια εβδομάδα με αρκετά νομοθετήματα, όπως είναι η επέκταση και η ξανά. Πώς να το πω. Ρύθμιση των επαγγελματιών στη ρύθμιση των 120 δόσεων και την επέκταση του δόσεων από τις 48 στις 72 για αρκετούς επαγγελματίες, οι οποίες είναι ρυθμίσεις οι οποίες μπορούν να βοηθήσουν τους επαγγελματίες, να δούμε κατά πόσο θα ψηφιστούν και πώς θα μπορέσουν να λειτουργήσουν στην πραγματική οικονομία. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Και εγώ. Καλή σας μέρα, κύριε Γεράκη.